αρκετά δύσκολο παιχνίδι για μας. Πέρασε σε μια ομάδα η οποία κατά τα 8-10 είναι η ίδια ομάδα με πέρσι. Με πολύ καλή ομοιογένεια, με ποιοτικούς παίκτες, με πολλά παιχνίδια και ευρωπαϊκά με πλήρη προετοιμασία. Ένα πολύ καλό προπονητή και το συγχαίρω, τον έχω συγχαρεί και προηγουμένως. Για μας το παιχνίδι αυτό είχε ένα στόχο, πρώτο να κρατήσουμε τον αντίπαλο όσο γίνεται μακριά από τα καρέ μας και προσπαθώντας με αντεπιθέσεις να εκμεταλλευτούμε την ταχύτητα των γρήγορων επιθετικών μας και τους καινούς χώρους που αφήνουν ενδεχομένως οι πλάγοι υπάρχει του Απόλλωνα όταν ανεβαίνουν να επιτεθούν. Το καταφέραμε σε ένα κάποιο βαθμό στο πρώτο ημίχρονο, δημιουργήσαμε κάποιες φάσεις. Σίγουρα ο Απόλλωνας δημιούργησε περισσότερες. Στο ποδόσφαιρο αυτό όμως χρειάζεται να έχεις και την τύχη με το μέρος σου. Με το φίλο μας να πάρεις σε πολύ καλή μέρα. Το αξίζω συγχαρητήρια. Προσπαθήσαμε δεύτερο ημίχρονο, κλείσαμε τον άξονα γιατί με τα σύμβουλα με ντόγια ο Απόλλωνας είναι πάρα πολύ δυνατός. Αναγκάσαμε τον αντίπολο να παίξει τα πλάγια. Από τα πλάγια ο κίνδυνος είναι έμεσος και όχι άμεσος. Με σέντερς είναι πιο εύκολο να αντιμετωπιστεί. Συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου. Καταφέρανε να πάρουν ένα αποτέλεσμα απέναντι σε μια πολύ καλή ομάδα, όπως είπα, να κρατήσουν το 0 στην Εστία. Εμείς είχαμε πολλούς παίκτες οι οποίοι έχουν έρθει στην πορεία και άρα η ομοιογένεια δεν μπορεί να είναι γρήγορη. Όσοι ασχολούνται με το ποδόσφαιρο ξέρουν ότι η ομοιογένεια είναι ένα στοιχείο το οποίο αποκτήεται με χρόνο. Η διακοπή για μας είναι πάρα πολύ καλή λόγω των εθνικών ομάδων να δουλέψουμε και την πρέπει να δεχτούμε πάρα πολλά πράγματα για να παρουσιαστούμε καλύτερα στην Ελλάδα. Συγχαρητήρια άλλη μια φορά στους ποδοσφαιριστές μου και στον προπονητή για την ομάδα που έχει κάνει. Ευχαριστώ. I think that we saw and we make what we have to make to try to win the game. You know, we don't come so good in the first half, first 10-15 minutes. But after that, I think that we control, we have the chances, we make what we have to do, and we believe in our way of work and play. Ευχαριστώ συνάδελφο για τα καλά του λόγια. Πιστεύω ότι κάναμε ό,τι έπρεπε για να καταφέρουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι σήμερα. Μπήκαμε στον αγώνα όχι τόσο καλά στα πρώτα 10-15 λεπτά, αλλά στη συνέχεια είχαμε τον έλεγχο, δημιουργήσαμε πολλές ευκαιρίες. And we also know that in this kind of games we have to have patience to control the game with the ball and wait for the right moment to try to score. And I think that we make all of this. We have 3-4 chances on the first half. We have more 4-5 chances on the second half. But today the ball doesn't want to go inside. And I have to say to the players that they have the patience. And believe until the end, even in the last second, we have a clear situation to score. And they believe until the end. Because of this, I'm happy for their passion that they put on the game. Ξέραμε ότι σε τέτοιου είδους αγώνες πρέπει να έχουμε την υπομονή και να περιμένουμε την καλή ευκαιρία για να σκοράρουμε. Το κάναμε αυτό, χάσαμε 3-4 ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο, ακόμα 3-4 ευκαιρίες στο δεύτερο ημίχρονο, ακόμα και στην τελευταία φάση του αγώνα θα μπορούσαμε να σκοράρουμε. Απλώς σήμερα η μπάλα δεν ήθελε να μπει στα δίχτυα. Είμαστε ευχαριστημένοι από την προσπάθεια που μπορούσε ευχαριστώ μας στο σημερινό αγώνα. But in the end, we don't take the 3 points that we want. We make what we have to do. We didn't score, so we cannot win if we don't score. I only say sad because today was a different game. We don't have fans with us, only have the woman and the child with us, and we wanted to give them more football. And with this, I don't want to say that the guilt is from Aris. No, Aris make their own game and the way that they can. Important is that we want to play more. And I think that is because of this that I'm here and also wanted to try to
to change some mentality. We wanted to play football, we wanted to play more football, and we wanted to show to our fans that we have, of course, a very good team, and we are going to win more times if we play like this. Στο τέλος δεν καταφέραμε να πάρουμε τους τρεις βαθμούς και αυτό μας στεναχωρεί. Χωρίς να σκοράρεις δεν μπορείς να κερδίσεις. Εμείς θέλαμε να παίξουμε ποδόσφαιρο χωρίς να ρίχνουμε ευθύνη στον Άρη. Ο Άρης έκανε το κομμάτι του. Απλώς εμείς προσπαθούμε να αλλάξουμε την νοοτροπία για να παίξουμε ποδόσφαιρο. Ένα άλλο μειονέκτημα. Σήμερα είδαμε ότι το παιχνίδι ήταν χωρίς πιλάστρους. Υπήρχαν μόνο τα γυναικόπαιδα και ένα των 65. Ευχαριστώ. Thank you.